Αναστασία, είδα ένα εναλλακτικό, αφηγηματικό και άκρως ατμοσφαιρικό είδος θεάτρου. Τι ακριβώς είναι? Το λέμε σύγχρονο πειραματικό θέατρο σκιάς. Λόγω του γεγονότος ότι συγκεκριμένα στην Ελλάδα, όταν βάζουμε τον τίτλο θέατρο σκιάς, το μυαλό μας πάει απευθείας στο παραδοσιακό θέατρο σκιάς του Καραγκιόζη. Έχουμε δώσει αυτόν τον τίτλο. Είναι σύγχρονο πειραματικό θέατρο σκιάς και αντικειμένων. Παίζει με έναν ιδιαίτερο τρόπο με τον φωτισμό και προσδίδει μια τρισδιάστατη έννοια στην εικόνα, έτσι. Ναι, στην ουσία όλες οι κατασκευές είναι τοποθετημένες πίσω από την οθόνη. Χρησιμοποιούμε κατά αποκλειστικότητα φακούς. Αυτό που κινείται είναι το φως, όλες οι φιγούρες παραμένουν σταθερές, δεν κινούνται. Και είναι ο τρόπος με τον οποίο είναι τοποθετημένες οι φιγούρες πάνω στη σκηνή και δίνει την αίσθηση των τριών διαστάσεων. Παίζει πολύ με την αίσθηση του κινηματογράφου. Στην ουσία, αντί να χρησιμοποιούμε μια κάμερα, στη θέση της κάμερας έχουμε βάλει το φακό και παίζουμε με το κοντά μακριά, το traveling που κάνει και η ίδια η κάμερα και με το μικροσκοπικό, το μεγάλο. Αλλά αυτό που πραγματικά προσδίδει κάτι ιδιαίτερο στις παραστάσεις μας είναι το βάρος που δίνεται στη μουσική. Δηλαδή ο ήχος δημιουργεί μια σκηνική παρουσία ιδιαίτερη που μπορεί να πηγαίνει και ο θεατής πέραν από την εικόνα που ήδη λαμβάνει παρακολουθώντας την παράσταση. Μεγάλη έμφαση στον ήχο και στα πολύ. Είναι σχεδόν ισότιμη με την εικόνα. Σε συνδυασμό με την υφή του χρώματος, την τεχνοτροπία, την αφήγηση, το ρυθμό. Ο ρυθμός επίσης έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία για εμάς. Βασιζόμαστε πολύ στη βραδύτητα, καθώς η εποχή μας πάει πάρα πολύ γρήγορα. Το χέρι που εμφανίζεται στη σκηνή έχει κάποιο ρόλο? Το χέρι είναι Δεν προσπαθείς να το κρύψεις. Είναι μέρος του σκηνικού. Τα χειριστήρια φαίνονται, τα χέρια μας φαίνονται. Στην ουσία είναι το χέρι του κουκλοπαίκτη, ο οποίος είναι πάντα παρόν. Είναι εκείνος ο οποίος κινεί τις φιγούρες, που δίνει ψυχή, ζωή στις φιγούρες. Οπότε είναι προφανές, είναι εμφανές στην οθόνη. Αλλά πέραν αυτού είναι και το παιχνίδι που κάνουμε, ότι ο κουκλοπαίκτης είναι αυτός ο οποίος δίνει ζωή στις φιγούρες του, στα αντικείμενά του, στις κούκλες του και είναι ένα παιχνίδι όπως είναι ο Θεός ο οποίος δίνει ζωή, θα έλεγε κανείς. Οπότε η μοίρα ή οποιοδήποτε άλλος συμβολισμός που μπορούμε να βρούμε έτσι μέσα στον χρόνο, που κόβει τα νήματα ή δένει τα νήματα ή κινεί τα νήματα. Στην Αθήνα συνεργαζόμαστε με το Θέατρο Θησίων, ένα θέατρο για τις τέχνες όπου πραγματοποιούμε παραστάσεις για σχολεία αλλά και για ενήλικες. Και είμαστε ένας θέσος ο οποίος περιοδεύει συχνά σε ολόκληρη την Ελλάδα. Πηγαίνουμε και σε διεθνή φεστιβάλ του εξωτερικού. Γι' αυτό και οι παραστάσεις μας είναι έτσι διαμορφωμένες ώστε να μεταφέρονται εύκολα. Με άλλη γλώσσα δηλαδή εύκολα γίνονται κατανοητές από ένα άλλο κοινό. Είναι μεταφρασμένες αγγλικά, γαλλικά, ιταλικά, ναι. Είναι έτσι διαμορφωμένες ώστε να υποστηρίζονται από 2 άτομα maximum για να μπορούν να μεταφέρονται και στο εξωτερικό αλλά και στην Ελλάδα. Οι επιρροές από πού προήλθαν για τη δημιουργία αυτού του πειραματικού θεάτρου σκιών? Θα έλεγε κανείς ότι συνδέεται περισσότερο με την παράδοση που ξεκινά στα τέλη του 19ου, ειδικά στη Γαλλία. Υπήρχε ένα περίφημο καμπαρέ, το Μαύρος Γάτος, το οποίο παρουσίαζε αυτό που ονόμαζαν τότε κινέζικες σκιές. Η παραμάνα σαν εγχείρημα προσπαθεί να επανεφευρίσει διαρκώς τον εαυτό της. Η γλώσσα, η οπτική μπορεί αύριο μεθαύριο να αλλάξει. Δεν είναι ότι υπάρχει μια αξιολόγηση της παραδοσιακής φόρμας. Αυτό που χρειαζόμαστε τώρα σε όλα τα πεδία είναι να δημιουργήσουμε ένα νέο κοινό.
Και επίσης το κοινό να είναι πιο ζωντανό στη σχέση του. Το κοινό εξελίσσεται ταυτόχρονα με το είδος του θεάτρου που κάνετε. Δηλαδή το εκπαιδεύετε, μπαίνει σε μια διαδικασία να μαθαίνει, να σκέφτεται διαφορετικά, να αντιλαμβάνεται διαφορετικά τα μηνύματα που παίρνει. Είμαστε σε μια εποχή, νομίζω, που σε όλες τις καλλιτεχνικές γλώσσες έχει συμβεί ένας σεισμός που απαιτεί αυτή την αμοιβαία αλληλοεκπαίδευση. Και το κοινό μας εκπαιδεύει και εμείς προσπαθούμε να δημιουργήσουμε ένα νέο κοινό. Εάν αυτή τη στιγμή το κοινό δεν αισθανθεί ότι πηγαίνοντας να δει κάτι στηρίζει και αποφασίζει το τι τέχνη θα υπάρχει στο μέλλον, εάν αυτό δεν το συνειδητοποιήσουμε, τότε δεν θα καταφέρουμε πραγματικά να ενδυναμώσουμε τα εγχειρήματα που ο καθένας κρίνει ότι αξίζουν τον κόπο. Ευχαριστούμε πολύ.